Hey guys, Peter and Sam Gaming εδώ. Δεν θα είναι ο Sam, πάμε μόνος μου. Θα παίξω ένα καινούριο παιχνίδι. Θυμάσαι παλιά που είχαμε παίξει Subway Surfers? Τώρα θα παίξουμε κάτι άλλο. Θα παίξουμε ένα άλλο το οποίο είναι εδώ. Το Driving School 2016. Παιδιά, είμαστε στη Σάνδης, ενώ στο παιχνίδι. Σ' αλήθεια είμαστε στην Ελλάδα, ενώ στο παιχνίδι. Περιμένετε διαφήμιση. Εγώ στο άλλη μια φορά θα παίξω. Αν ξαναχάσω τελειώνει το βίντεο. Εγώ θα δουλέψω. Τι έγινε ρε παιδιά? Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε like, comment και ένα share για να δω και φίλοι σας. Και δείτε και άλλα Peter and Sam Gaming παιχνίδια. Bye. Και κοιτάξτε, είναι πολύ ωραία, έτσι. Ωραία. Αντίο.